Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, Σάββατο 16 Σεπτεμβρίου του 2023. Γύραμε προς το δεύτερο μισό του μηνός, προχωράμε. Βλέπω ότι τα νερά στον κάμπο της Θεσσαλίας σιγά σιγά αποσύρονται. Σε ορισμένες περιοχές λέει ότι το νερό θα παραμείνει εκεί που δεν υπάρχει δυνατότητα απορροής και ίσως το υπέδαφος δεν είναι σε θέση, άμα έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, δεν το απορροφάει κιόλας. Νομίζω εκεί στο Κιλελέρι είδα ότι αυτό θα γίνει. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν κάποιες καλές ιδέες. Ο Άγγελος Φιλιππίδης, ένας άνθρωπος με σπουδές, έχει μια άποψη. Θεωρεί ότι από τη στιγμή που αυτό το φαινόμενο μπορεί να ξαναγίνει, ότι κάποιοι οικισμοί θα πρέπει να σηκωθούν, να φύγουν από την περιοχή που είναι, να γίνουν στρατηγικοί οικισμοί σε περιοχές που δεν πλημμυρίζουν, και αυτή είναι η μία ιδέα, να μην ξαναγίνει δηλαδή, να μην δοθούν λεφτά για περιοχές που θα έχουμε τα ίδια φαινόμενα μετά από κάποιο διάστημα ενδεχομένως, και το δεύτερο, να ενοποιηθούν τα χωράφια, να πάρουν μετοχές οι ιδιοκτήτες, να αλλάξει ο τρόπος καλλιέργειας, να γίνει πιο αποδοτικός και να έχουν και περισσότερα έσοδα οι δικαιούχοι. Εγώ πιστεύω ότι μέσα από τέτοιες καταστροφές πρέπει να αξιοποιούμε τέτοιες ιδέες, πρέπει να περάσουμε στην επόμενη φάση δηλαδή. Από την άλλη πλευρά να δούμε και κατά πόσον, κατά το ουδέν κακό να μηγές καλού, θα μου πείτε ελάχιστο καλό, αλλά κατά πόσο είναι δυνατόν να εμπλουτιστεί ο υδροφόρος ορίζοντας, ο οποίος καταστράφηκε στη Θεσσαλία. Φτάνουν μέχρι τα 200-250 μέτρα, θάλασσα βρίσκουν, και όχι μόνο αυτό, κάθε χρόνο για να τραβήξει το νερό από τα 200 τόσα μέτρα καταναλώνεις και τεράστια ενέργεια. Άρα δεν είσαι ανταγωνιστικός. Γι' αυτό είπα ότι εντάξει, να ζυγίσουμε τώρα την οικολογική καταστροφή που γίνεται με τη μία ή με την άλλη. Και επειδή πήγαμε πριν από μερικές εβδομάδες στον αστακό Αιτωλοκρανίας και κάναμε μία παρουσίαση του Καρασεβδά με τους συγγραφείς, είδα τον Αχελό λίγο πριν την εκβολή του στο Ιόνιο Πέλαγος με τεράστιες ποσότητες νερού κατά καλό καιρό. Τι σημαίνει αυτό? Αντί να πάει στη θάλασσα, γιατί να μην χύνεται αυτό το νερό στον κάμπο της Θεσσαλίας, να μην ξοδεύουν οι άνθρωποι τα εκατοντάδες εκατομμύρια, πιστεύω, πραγματικά, για την άντληση, και ταυτόχρονα να ξεκουράσουμε ή και να εμπλουτίσουμε τον υδροφόρο ορίζοντα της Θεσσαλίας. Η Θεσσαλία είναι η παραγωγική καρδιά της Ελλάδας. Παρεμπιπτόντως, τώρα δεν ξέρω τι υπουργός Γεωργίας και... Εν πάση περιπτώσει υπάρχουν σύμβολοι, ας δουν τώρα που έγινε αυτή η καταστροφή και θα αλλάξει σελίδα, να μιμηθούν είτε την Ολλανδία είτε άλλες χώρες με εξελιγμένη γεωργία, να γυρίσουμε σελίδα, να πάμε σε άλλα επίπεδα την ελληνική γεωργία και την αποδοτικότητα. Δείτε την Ολλανδία τι κάνει. Μια χώρα μικρότερη από την Ελλάδα έχει πολλαπλάσια γεωργική παραγωγή. Κάτι γίνεται. Πήγαν νομίζω κάποιοι Έλληνες γεωργοί. Έπρεπε κανονικά η Ελλάδα να έχει σε διαρκή μετακίνηση ανθρώπων στην Ολλανδία, να βλέπουν, να εκπαιδεύονται στην ουσία πώς ο καθένας στον τομέα του, στην κτηνοτροφία, στην πτηνοτροφία, στη γεωργία, στα λαχανικά, σε όλα, να αναμορφώνουν, να επιμορφώνονται και να έρχονται εδώ να αλλάξει η παραγωγή στην Ελλάδα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Καταρχάς θέλω να κάνω μια εξήγηση σε σχέση με αυτό που συνέβη με τον Ουκρανό. Όποιος και να ήταν, ίδια θα ήταν η αντίδρασή μου. Τώρα, ο συγκεκριμένος, η χώρα του χρησιμοποιεί τον αγωγό και μέσω της Ουκρανίας πηγαίνει ακόμα φυσικό αέριο στην Ευρώπη. Εν καιρό πολέμου. Και εισπράττει τα διόδια. Δηλαδή, συγγνώμη, έρχεσαι εσύ στην Ελλάδα, που στο κάτω-κάτω δεν είναι πολιτική της Ελλάδας, οι εφοπλιστές ξέρετε, σε μία μέρα, για να μην πω σε μια ώρα, αλλάζει σημαία και το κάνει σημαία Τόγκο, ξέρω εγώ, το πλοίο του, και μεταφέρει. Τι θα τον κάνει η Ελλάδα, τι μπορεί να τον κάνει τον εφοπλιστή? Και είχε το θράσος να έρθει να μιλήσει έτσι μέσα στην Ελλάδα?
Ήταν Ουκρανός, Αμερικανός, Ρώσος, Τούρκος, δεν με νοιάζει. Όποιος έρχεται στην Ελλάδα και δεν τη σέβεται, με τις κλωτσιές έξω από την αίθουσα. Και το εννοώ. Να σας πω κάτι. Καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται. Έχουν καταντήσει την Ελλάδα, αυτοί όλοι, του κλώτσου και του μπάτσου. Όποιος θέλει έρχεται την Ελλάδα, την προσβάλλει, είτε είναι πρέσβης, είτε είναι ακαδημαϊκός, είτε είναι... Κάποια στιγμή ο πρέσβης μιας χώρας, των ΗΠΑ, τώρα δεκαετία του 90, είχε ένα σκύλο, λέει δεν είχα που να τον αφήσω και πήγε με το σκύλο του στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Άκουσον. Και τους είπα, γιατί τότε ήμουνα στην υπηρεσία. Καλά, γιατί το πέταξατε έξω με τις κλωτσιές. Και αυτόν και το σκύλο. Καλά, ο σκύλος τι φταίει, αλλά τι να κάνουμε. Θέλω να πω, η Ελλάδα πρέπει να γίνει μια σοβαρή χώρα. Να μας υπολογίζουν. Να μας υπολογίζουν. Η φιλία, η συμμαχία, αλλά η αξιοπρέπεια της χώρας δεν πρέπει να μπαίνει επουδενή σε αυτή τη ζυγαριά. Είσαι μεγάλη χώρα, είμαι μεγάλη χώρα, εσύ είσαι μικρή χώρα, πρέπει... Όχι αυτά. Αυτά να ανακτήσει η Ελλάδα την εθνική της αξιοπρέπεια. Είναι τεράστιο ζήτημα αυτό. Λοιπόν, πάμε. Ο Ζελένσκι θα επισκεφτεί τις επόμενες 21 του μηνός, νομίζω, το Λευκό Οίκο και θα ζητήσει, με βάση τα δημοσιεύματα στον ουκρανικό τύπο και στο διεθνή, και θα ζητήσει επιπλέον βοήθεια από τον Biden. Επίσης θα μιλήσει στο Κογκρέσο. Και αυτές οι επαφές, αντιλαμβάνεστε ότι γίνονται για να ενισχυθεί και το προφίλ και του ίδιου και της Ουκρανίας σε ένα κοινό στις ΗΠΑ που εν ώψη μάλιστα και του προεκλογικού αγώνα, ξέρετε, παίζουν διάφορα εκεί, παίζονται και προεκλογικά παιχνίδια, είτε εσωκομματικά είτε και μεταξύ των δύο κομμάτων, και εκεί το ουκρανικό μπορεί να είναι και θύμα αυτής της υπόθεσης. Η Ουκρανία δήλωσε ότι κατέλαβε το χωριό Αντρίιβκα, υπάρχει και Αυδίικα, Β-Νι Ταφ, που είπε ότι εκεί θα δοθεί η μητέρα των μαχών, γιατί είναι μια πόλη ενωμένη με τον Ντονέτσκ, από εκεί έφαγε όλες τις βόμβες. Από το 2014, όταν γινόταν η υπονόμευση των συμφωνιών του Μίνσκ, από εκεί γινόταν. Εκεί είναι πολύ καλά οχυρωμένοι οι Ουκρανοί, άρα όχι Αυδίιβκα, είναι περικυκλωμένοι, αλλά κρατάνε οι Ουκρανοί καλά εκεί. Η Αντρίιβκα είναι ένα χωριό κοντά στο Μπαχμούτ. Κάνουν προσπάθειες οι Ουκρανοί να μπουν μέσα στο Μπαχμούτ. Η ρωσική πλευρά λέει ότι δεν τα έχουν καταφέρει. Φαίνεται ότι τις επόμενες μέρες θα δούμε μία απόπειρα, όχι περικύκλωσης πανταχώθεν, τουλάχιστον από βορρά, νότο και δυτικά, να επιτεθούν στο Μπαχμούτ για να το ανακαταλάβουν οι Ουκρανικές δυνάμεις. Έχουμε εξελίξεις σε σχέση με την Κριμαία. Είδα στο Forbes ένα άρθρο, για να το διαβάσουμε. Στα χρόνια που προηγήθηκαν του ευρύτερου πολέμου κατά της Ουκρανίας, η ρωσική πολεμική αεροπορία ανέπτυξε 5 συστοιχίες των καλύτερων πυράβλων εδάφους αέρος που διαθέτει, τον S-400, καθώς και τα αντίστοιχα ραντάρ στην Χερσόνησο της Ταυρίδας, ταταριστή Κριμαία. Σε λιγότερο από ένα μήνα το ουκρανικό ναυτικό κατέστρεψε 2 από αυτές τις συστοιχίες. Κάθε συστοιχία S-400 που καταστρέφουν οι Ουκρανοί είναι μία λιγότερη συστοιχία που υπερασπίζεται το ρωσικό στόλο του Ευξήνου Πόντου στη Σεβαστούπολη. Η πρώτη επιδρομή εναντίον ενός συστήματος S-400 στις 23 Αυγούστου είχε στόχο την πυροβολαρχία στο ακροτήριο Ταρκανκούτ στη βορειοδυτική ακτή της Χερσονήσου. Η δεύτερη, προχτές Πέμπτη, έπληξε μία πυροβολαρχία 36 μίλια νότια της Ευπατόριας, πιθανόν από τον Μηθριδάτη τον Ευπάτορα, τον Μέγας, ο Μηθριδάτης ο Μέγας. Από εκεί πρέπει να βγει και Ευπατόρια. Εκεί σκοτώθηκε, ή μάλλον διέταξε τον φρουρό του τον σωματοφύλακά του να τον σκοτώσει, διότι ο Μηθριδάτης έπαιρνε δηλητήρια, αλλά δεν. Ο λεγόμενος Μηθριδατισμός, θα το αναφέρουμε μια άλλη φορά αυτό. Ο βασιλιάς του Βασιλείου του Πόντου.
Και τα δύο πλήγματα φέρεται να έγιναν με την τελευταία έκδοση του πυράβλου εδάφους του Νέπτουν του Ουκρανικού ναυτικού. Το αρχικό μοντέλο με το οποίο οι Ουκρανοί βύθισαν το καταδρομικό Μοσγβά ναυαρχίδα του στόλου του Ευξήνου Πόντου τον Απρίλιο του 2022 διένυε 190 μίλια με κεφαλή 330 λιβρών. Η νέα έκδοση διανύει 225 μίλια με πολεμική κεφαλή 770 λιβρών, υπερδιπλάσια. Η Ουκρανική εταιρεία σχεδίασε από την αρχή τον Νεπτούν με έναν εντοπιστή ραντάρ με τη βοήθεια GPS. Ουσιαστικά ο πύραυλος πλοηγείται με συντεταγμένη GPS. Μόλις φτάσει εκεί, το ραντάρ αναζητά κάτι που να μοιάζει με αξιόλογο στόχο. Αυτός ο συνδυασμός GPS και ραντάρ καθιστά τον Νεπτούν εξίσου ικανό να πλήττει στόχους στη θάλασσα και στην ξηρά, αν και οι αξιωματούχοι της εταιρείας κατασκευής δήλωναν ότι βελτίωσαν την καθοδήγηση στο νεότερο μοντέλο του πυράβλου. Αυτό θα μπορούσε να σημαίνει την προσθήκη ενός υπέρυθρου ανιχνευτή. Σε κάθε περίπτωση, το Νεπτούν, που σημαίνει Ποσειδώνας, λειτουργεί. Το ίδιο και ο μηχανισμός συλλογής πληροφοριών που τροφοδοτεί το ναυτικό με στόχους για τις πυροβολαρχίες Νεπτούν. Η ρωσική αεράμενα αντίθετα δεν λειτουργεί, τουλάχιστον όχι ενάντια σε ένα χαμηλά υπτάμενο πύραυλο Κρούζ. Το S-400 είναι το καλύτερο ρωσικό σύστημα αντιαεροπορικό μεγάλο με βεληνικούς. Υποτίθεται ότι καταρρίπτει πυράβλους όπως ο Νεπτούν. Ανταυτού καταστρέφεται από τον Νεπτούν. Και κάθε πυραυλική επιδρομή κάνει την επόμενη επιδρομή πιο πιθανό να πετύχει, καθώς το αλληλοϊποστηριζόμενο δίκτυο ραντάρ και πυράβλων καταρρέει. Μπορεί να υπάρξουν συστημικές τακτικές αποτυχίες με τα ρωσικά συστήματα αεράμενας στην κατεχόμενη Ταυρίδα, σημειώνει το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου της Ουάσιγκτον. Βραχυπρόθεσμος στόχος του Ουκρανικού πολεμικού ναυτικού είναι προφανής: να ανοίξει δρόμο για την Ουκρανική πολεμική αεροπορία να πλήξει το στόλο του Ευξήνου Πόντου στην Σεβαστούπολη. Μία ομοβροντία πυράβλων Cruise Storm Shadow βρετανικής κατασκευής που εκτοξεύτηκαν από βομβαρδιστικά Σουχόι 24 της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας προχτές Τετάρτη έπληξαν ένα ναυπηγείο στην Σεβαστούπολη και εκεί προκάλεσαν βλάβες, ήταν για επισκευές εκεί, σε ένα αποβατικό κλάσης Ρομπούτσα και σε ένα υποβρύχιο κλάσης Κίλο. Είναι απίθανο οι Ουκρανοί να μην έχουν τελειώσει με αυτές τις προσπάθειες. Ο στόχος του Ευξήνου Πόντου έχει ακόμα μερικές δεκάδες μεγάλα πολεμικά πλοία και δεν είναι λιγότερο ευάλωτα σε πυράβλους Κρούζ που εκτοξεύονται από αέρος από ότι τα δύο που χτυπήθηκαν. Και τώρα υπάρχει ένα σύστημα S-400 λιγότερο για την προστασία αυτών των πλοίων από αυτά που υπήρχαν μέχρι την Τετάρτη. Η ρωσική πολεμική αεροπορία μπορεί να διαθέσει ακόμα 3 συστοιχίες S-400 στην Κριμαία και επιπλέον συστοιχίες σε εφεδρεία στην ίδια τη Ρωσία. Αλλά αν οι Ρώσοι μετατοπίσουν ήδη ανεπτυγμένα συστήματα ή φέρουν νέα με την ελπίδα να καλύψουν τα κενά στην αεράμινά τους, αυτά μπορεί απλώς να έχουν την ίδια μοίρα με τις προηγούμενες πυροβολαρχίες, να καταστραφούν από τους Νεπτούν. Αυτά λοιπόν, σύμφωνα με τα λόγια του Μπεν Χότζες, ενός στρατηγού του Αμερικανικού στρατού εν αποστρατεία και πρώην διοικητή των δυνάμεων του στρατού στην Ευρώπη, το Ουκρανικό Γενικό Επιτελείο είναι πολύ πιο επιτυχημένο από το Ρωσικό Γενικό Επιτελείο, είπε ο Μπεν Χότζες. Άρα, τώρα, για το ίδιο θέμα, η Ουκρανία είναι ικανή να πραγματοποιήσει περισσότερες επιθέσεις εναντίον ρωσικών πολεμικών πλοίων, δήλωσε στο Reuters ο Ουκρανός Υπουργός, ο οποίος έχει διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην οικοδόμηση της Ουκρανικής βιομηχανίας μη επανδρομένων εναέριων και θαλάσσιων οχημάτων, έπειτα από μια πρόσφατη σειρά θαλάσσιων επιδρομών. Θα υπάρξουν περισσότερα drones, περισσότερες επιθέσεις και λιγότερα ρωσικά πλοία. Αυτό είναι σίγουρο, δήλωσε σε συνέντευξή του χθες Παρασκευή ο Υπουργός Ψηφιακής Μετάβασης Μιχαήλο Φεντόροφ, απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με τις πρόσφατες καταστροφικές επιθέσεις της Ουκρανίας στην Ταυρίδα. Αυτή την εβδομάδα είπαμε ότι χτύπησαν. Ο Φεντόροφ είπε ότι η παραγωγή μη επανδρομένων αέριων οχημάτων της Ουκρανίας έχει αυξηθεί πάνω από το εκατονταπλάσιο το 2023 σε σχέση με πέρσι. Αυτά τα λέμε για να τα ακούσουν οι δικοί μας. 100 φορές περισσότερα παράγονται σε σχέση με πέρυσι, σε μια χρονιά. Πιστεύω ότι η αύξηση θα είναι γύρω στις 120 με 140 φορές μέχρι το τέλος αυτού του έτους. Λοιπόν, τεχνητή νοημοσύνη και τα λοιπά.
πρέπει να ξυπνήσει η Ελλάδα, δεν πρέπει να είμαστε ουραγοί, γιατί έρχονται άλλες καταστροφές από την Τουρκία, θα τα δείτε μετά. Και δεν θέλω να ενспείρω τον πανικό, είπαμε. Τώρα, 3 χώρες, η Πολωνία, Ουγγαρία και η Σλοβακία, είπαν ότι εμείς δεν θα τηρήσουμε η Ευρωπαϊκή Ένωση μέχρι τα τέλη αυτού του μηνός είχε εγκρίνει ένα ψήφισμα με το οποίο απαγορευόταν η εισαγωγή ουκρανικών σιτηρών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό λοιπόν, η διορία αυτή τελειώνει τέλος του μήνα και πήραν απόφαση χθες, είπαν τέλος από 1η Οκτωβρίου θα επιτρέπεται. 3 χώρες, Ουγγαρία, Πολωνία και Σλοβακία, είπαν εμείς παίρνουμε εθνικές αποφάσεις και εν πάση περιπτώσει ήταν η επανάσταση των 3 θα μπορούσαμε να πούμε, όχι η απλή μέσα των 3, η επανάσταση των 3. Είχαμε και δηλώσεις εκεί, για να δούμε τι λένε. Οι γραφειοκράτες των Βρυξελών κλείνουν τα μάτια στα προβλήματα των Ευρωπαίων αγροτών για άλλη μία φορά, δήλωσε ο Ούγγρος Πρωθυπουργός Βίκτορ Όρμπαν το Σάββατο σήμερα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ήρθε η ώρα να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Τα ουκρανικά αγροτικά προϊόντα που προορίζονται για την Αφρική κατακλείζουν τις αγορές της κεντρικής Ευρώπης. Η Ουγγαρία επέβαλε απαγόρευση εισαγωγής σε 24 ουκρανικά προϊόντα όπως δημητριακά, ελαιοκράμβη και ελαιόσπορους, ορισμένα προϊόντα κρέατος, μέλι και αυγά. Η Πολωνία απέτησε να εξαιρέσει τα ουκρανικά γεωργικά προϊόντα όπως το στάρι, το καλαμπόκι και η ελαιοκράμβη. Και η Σλοβακία. Εδώ λοιπόν παίρνουν αποφάσεις. Και οι χώρες καταστρέφονται, οι αγρότες καταστρέφονται. Ξέρετε, επειδή από αγροτοκτηνοτροφική οικογένεια προέρχομαι, αν ο αγρότης χάσει μια χρονιά, μετά θέλει 10 καλές χρονιές για να καλύψει τη μία. Δεν είναι έτσι δηλαδή. Τι να πω εγώ, άσχετα με το τι λέμε διάφοροι για τον Ορμπάν και τους Πολωνούς κτλ. Εγώ συγχαίρω τις εθνικές κυβερνήσεις που ύψωσαν το ανάστημά τους απέναντι στη γραφειοκρατία των Βρυξελών, όχι για ιδεολογικούς λόγους, όχι. Επειδή αυτό επιβάλλουν τα συμφέροντα των δικών τους πολιτών και κυρίως των αγροτών. Κυρίως των αγροτών. Μπράβο τους. Λοιπόν, πάμε δεύτερο θέμα. Ρωσία. Λοιπόν, όντως θεωρώ ότι υπάρχει μια, γιατί προσπάθησα να δω λίγο τα ρωσικά, υπάρχει μια παγωμάρα με τα κτυπήματα που δέχτηκαν οι Ρώσοι από τα μη επανδρομένα ή αεροσκάφη ή σκάφη ή από τον Ποσειδώνα, από τους Νεπτούν. Υπάρχει μια παγωμάρα, δεν ξέρω πώς θα... Σε γενικές γραμμές στα πεδία των μαχών δεν έχουμε έντονη κινητικότητα. Απλά να πω ότι υπάρχει ένα ενδιαφέρον άρθρο. Καταρχάς είπα ότι οι Ρώσοι λένε ότι όχι, δεν μας πήραν την Αυδίιβκα. Επίσης εκεί στο νότιο μέτωπο της Ζαπορίζια οι Ρώσοι λένε ότι προκάλεσαν σοβαρές ζημιές στους Ουκρανούς, σοβαρές απώλειες στο Ραμπότινο. Το Ραμπότινο είναι από εκεί που ξεκίνησε η αντεπίθεση. Τώρα είναι απόλυτα ελεγχόμενο από τους Ουκρανούς. Εκεί λοιπόν φαίνεται είχε συγκεντρώσει στρατευμάτων. Εν πάση περιπτώσει δεν υπάρχουν σοβαρές εξελίξεις στα μέτωπα. Έχουμε τον επανεμφάνιση του Σουροβίκιν. Ο Σουροβίκιν, ο οποίος ξέρετε ήταν υποκράτηση, ήταν υπό ανάκριση, τέλος πάντων τον έβαλαν σε μια θέση η οποία είναι εκτός του πολέμου και εμφανίστηκε ως συμμετέχουν σε επιτροπή της Ρωσίας στην Αλγερία, σε μια επιτροπή, σε μια επίσημη επίσκεψη. Δηλαδή βγήκε η φωτογραφία του που σημαίνει ότι βγήκε από την κατάψυξη, βγήκε και από την συντήρηση και τον έχουν τώρα σε καθεστώς, σε μια θέση ημιενεργό. Επίσης είδα ότι γίνονται κάποιες πληστηριασμοί ακινήτων Ουκρανών στην Ταυρίδα και μάλιστα και ένα ακίνητο του Ζελένσκι το βάζουν σε πληστηριασμό να απολυθεί.
Είδα ένα πολύ σημαντικό άρθρο στην Deutsche Welle για την αξία της Σταυρίδας της Κριμαίας. Δεν έχουμε χρόνο να το διαβάσουμε, πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Τα έχουμε πει εδώ εμείς δεκάδες φορές και έφτασε στο σημείο να μην τα αναφέρω για να μην μου πείτε ότι μας λες όλα τα ίδια και τα ίδια. Πάντως φανταστείτε ότι η Κριμαία είναι σαν ένα χέρι που βγαίνει μέσα στον Εύξηνο Πόντο και η Ρωσία με την Κριμαία υπερδιπλασιάζει την ΑΟΣ και την υφαλοκρηπίδα της στον Εύξηνο Πόντο. Αν πάρει και το φιδονήσει, τότε αποκλείει καταρχάς γίνεται ακόμα μεγαλύτερη, γιατί και το φιδονήσει με βάση απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, του Δικαστηρίου της Χάγης, δικαιούται, αν και μειωμένη, γιατί δεν είναι κατοικημένο, δικαιούται και αυτό αποκλειστική οικονομική ζώνη. Τώρα, η Αγγλία έθεσε εκτός νόμου την οργάνωση Wagner, η οποία υπήρχαν κάποιες δορυφορικές φωτογραφίες. Φαίνεται ότι οι καταβλισμοί που ξεκίνησαν να επανδρώνονται με στελέχη, μισθοφόρους, μαχητές της Wagner, ότι δείχνουν ότι έχουν κάποια σημάδια εγκατάλειψης. Πιθανόν δηλαδή να έχει εγκαταλειφθεί η ιδέα της εγκατάστασης κάποιων χιλιάδων μαχητών της Wagner στην Λευκορωσία. Ο Σοϊγκού μαζί με τον πρόεδρο της Κορέας, της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κορέας, της Βόρειας Κορέας, επισκέφτηκαν εγκαταστάσεις, του έδειξε τον υπερηχητικό πύραυλο Κιντζάλ, ο Σοϊγκού στον Κιμ. Επίσης κάνανε επιθεώρηση και στον στόλο του Ειρηνικού, το ρωσικό στόλο του Ειρηνικού. Πάντως, αφού είναι εκεί ο Σοϊγκού Υπουργός Άμυνας, είναι προφανές ότι όλη η ιστορία περιστρέφεται γύρω από οπλικά συστήματα της Ρωσίας, αφού είναι εκεί ο Κιμ και ενδιαφέρεται να τα δει, αλλά και οπλικά συστήματα της Κορέας που ενδιαφέρονται οι Ρώσοι, γιατί είδαμε ένα δημοσίευμα χθες ότι η Κορέα έχει περισσότερες δυνατότητες παραγωγής βλημάτων από όλες τις χώρες του ΝΑΤΟ. Αντιλαμβάνεστε ότι θα παίξει ρόλο στον πόλεμο στο βαθμό που το πυροβολικό, είπαμε ότι ο πόλεμος είναι βλήματοκεντρικός, που το πυροβολικό επηρεάζει την πορεία των μαχών και του ιδίου του πολέμου. Ο Καντήροφ, υπάρχουν ουκρανικά δημοσίευματα, δεν είδα τίποτα σε ρώσικο μέχρι στιγμής, που λένε ότι ο Καντήροφ είναι ασθενή, είναι σε κόμμα, έπαθε καρδική προσβολή, δεν ξέρω. Έπαθε τίποτα άλλο, έκατσε σε κανένα παράθυρο, κρύωσε όπως εγώ, δεν ξέρω τι να πω. Ο Μπάιντεν, είδα ένα δημοσίευμα τώρα πριν πω, γιατί έκανα ένα ψάρεμα στα ρώσικα μέσα για να δω, από εκεί βγαίνουν πληροφορίες που δεν τις βρίσκουμε στα δυτικά εύκολα. Ο Μπάιντεν θα συναντηθεί στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, αλλά σε μία δική του αίθουσα, θα συναντηθεί με τους ηγέτες των 5 χωρών της Κεντρικής Ασίας, Ήτι, Καζακστάν, Κυργιζία, Τατζικιστάν, Ουσβεκιστάν και Τουρκμενιστάν. Αυτές είναι οι χώρες οι οποίες ανήκουν στην Κοινοπολιτεία Ανεξαρτήτων Κρατών, που είναι ας πούμε κάτι σαν την Ευρωπαϊκή Ένωση, και στον Οργανισμό Συλλογικής Ασφάλειας, που είναι κάτι σαν το Ρωσικό ΝΑΤΟ. Τώρα, αυτή η κίνηση να βρεθεί με τους ηγέτες αυτών των χωρών, έτσι, σημαίνει ότι έχουν βάλει στο μάτι οι ΗΠΑ σε αυτήν την περιοχή να αποδυναμώσουν, να εκμεταλλευτούν την κατάσταση που βρίσκεται τώρα η Ρωσία εγκλωβισμένη στον πόλεμο και να δείξουν πιθανόν να δώσουν και κάποια κίνητρα οι Αμερικανοί για να μειώσουν την επιρροή που ασκεί η Ρωσία σε αυτές τις 5 χώρες. Σημαντική κίνηση, την καταγράφουμε και αυτή. Πάμε. Θα αναφέρομαι ένα θέμα που έχει να κάνει με την υγεία μας. Τώρα ελπίζω να μας συγχωρήσετε γι' αυτό, αλλά η Γαλλία απαγορεύει την χρήση και την κυκλοφορία του, τώρα δεν κάνουμε εμείς εμπορικό πόλεμο, δεν κακολογούμε κάποια προϊόντα, μην κατηγορηθούμε γι' αυτό. Να διαβάσω το άρθρο καλύτερα για...
3 χρόνια μετά την κυκλοφορία του iPhone 12, κατηγορείται από τις γαλλικές αρχές ότι εκπέμπει ηλεκτρομαγνητική αμφιβολία, τα επίπεδα της οποίας υπερβαίνουν τα όρια του δείκτη SAR, ο οποίος καταγράφει την ποσότητα της ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας που απορροφάται από το σώμα και είναι ο δείκτης με τα όρια του οποίου πρέπει να συμβαδίζουν τα κινητά τηλέφωνα. Ο Εθνικός Οργανισμός Συχνοτήτων της Γαλλίας ανακοίνωσε ότι το iPhone 12 ξεπερνά τα όρια του SAR και απαγόρευσε προσωρινά τις πωλήσεις της συσκευής, ζητώντας από την Apple να βρει λύση στο πρόβλημα εντός 2 εβδομάδων για να άρει την απαγόρευση. Σε διαφορετική περίπτωση θα δοθεί εντολή ανάκλησης όλων των iPhone 12 που πωλούνται στη Γαλλία. Η Apple από την πλευρά της υποστηρίζει ότι έχουν γίνει πολλές εργαστηριακές μελέτες από ανεξάρτητους φορείς, τα αποτελέσματα των οποίων έχουν δείξει ότι τα iPhone 12 είναι εντός των ορίων του δείκτη SAR. Ο Γάλλος Υπουργός Ψηφιακής Πολιτικής Jean-Noël Barrot απάντησε στον Αμερικανικό κολοσσό ότι όχι μόνο στηρίζει την απόφαση του Εθνικού Οργανισμού Συχνοτήτων της Γαλλίας, αλλά ανέφερε ότι αν η εταιρεία δεν συμμορφωθεί, η Γαλλία θα στείλει τα αποτελέσματα των ελέγχων για το συγκεκριμένο κινητό τηλέφωνο στις αντίστοιχες υπηρεσίες των άλλων κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προκαλώντας πανευρωπαϊκή απαγόρευση της συσκευής. Εδώ τι γίνεται? Στην Ελλάδα όλα καλά? Έχουμε κάποιον οργανισμό να προστατεύει τους πολίτες ή πάμε όπου πάει το κύμα? Δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, εξελίξεις πάλι στη Γαλλία. Η Γαλλία δέχεται σοβαρά κτυπήματα στη ζώνη Σαχέλ, η οποία ξεκινά από τον Ερυθρά θάλασσα και φτάνει μέχρι τον Ατλαντικό. Είναι μια σειρά κρατών τα οποία ήταν αποικίες της Γαλλίας, έχουν ανεξαρτητοποιηθεί. Η Γαλλία ασκούσε επιρροή ως πρώην αποικιοκρατική δύναμη στην περιοχή και τώρα βλέπουμε ότι ένα-ένα φεύγουν. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Είδα χθες κάποιες φωτογραφίες ότι δεν επέτρεπαν, δεν θα φάει κρουασάν ο Γάλλος πρέσβης, έλεγαν οι κάτοικοι του Νίγηρα. Και είχε φωτογραφίες που έδειχνε τα ψιά και καλάθια με κρουασάν, τα οποία θα τα πήγαινε κάποιος έμπορος, κάποιος που τα παρασκευάζει στην πρεσβεία, η οποία πρεσβεία πολιορκείται και είπαν όχι κύριοι, σήμερα δεν θα φάτε κρουασάν. Για να δούμε τις εξελίξεις. Ο πρέσβης της Γαλλίας στον Νίγηρα κρατείται όμηρος στη γαλλική πρεσβεία από τη στρατιωτική χούντα που έχει καταλάβει την εξουσία στη χώρα, δήλωσε χθες Παρασκευή ο Γάλλος πρόεδρος Εμμάνουελ Μακρόν, σύμφωνα με το Reuters. Αξιωματικοί του στρατού ανέτρεψαν την 26η Ιουλίου, τα είπαμε αυτό. Στον Νίγηρα, ενώ σας μιλάω, έχουμε ένα πρεσβευτή και μέλη της διπλωματικής αποστολής που κυριολεκτικά κρατούνται όμηροι στη γαλλική πρεσβεία, δήλωσε ο Μακρόν. Εμποδίζουν την παράδοση τροφίμων, αυτό που σας είπα. Τρώει στρατιωτικές μερίδες, συσκευασμένες αυτές που τρώγαμε κυρίως στις καταδρομές, αλλά και στον υπόλοιπο στρατό. Είπε ο Μακρόν σε ένα υπενιγμό για τους στρατιωτικούς που ανέτρεψαν τον πρόεδρο Μπαζούμ. Ο πρέσβης Σιλβέν Ιτέ δεν έχει πλέον τη δυνατότητα να βγει έξω, έχει κηρυχθεί ανεπιθύμετο πρόσωπο και δεν του επιτρέπουν την πρόσβαση σε τροφή, τόνισε ο Μακρόν. Ερωτηθείς για το ενδεχόμενο επαναπατρισμού του πρέσβη, ο αρχηγός του γαλλικού κράτους επανέλαβε: θα πράξω ό,τι συμφωνήσαμε με τον πρόεδρο Μπαζούμ, γιατί αυτός είναι η νόμιμη εξουσία και συνομιλώ μαζί του καθημερινά. Αυτά με τον Νίγηρα. Υπόψη ότι χθες είδα ένα δημοσίευμα που έλεγε ότι στην στρατιωτική χούντα του Νίγηρα υπάρχουν δύο τάσεις. Δηλαδή υπάρχει ενδεχόμενο, έγραφε ένα άρθρο από την περιοχή, μια ανταπόκριση από την περιοχή, να έχουμε πραξικόπημα μέσα στο πραξικόπημα. Αλλαγές δηλαδή. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, έχουμε και στην Μπουρκίνα Φάσο δεύτερη σφαλιάρα στη Γαλλία. Προσέξτε τώρα. Η στρατιωτική χούντα της Μπουρκίνα Φάσο διέταξε τον στρατιωτικό ακόλουθο της Γαλλίας να φύγει από τη χώρα λόγω της ανατρεπτικής του συμπεριφοράς, όπως αναφέρει το πρακτορείο Reuters επικαλούμενο μια σχετική ανακοίνωση της χούντας του Μπουρκίνα Φάσο. Η απέλαση του Εμμανουέλ Πασκέρ
είναι άλλη μια ένδειξη της κλιμακούμενης έντασης μεταξύ της χώρας αυτής της Δυτικής Αφρικής και της πρώην απεικιοκρατικής δύναμης της Γαλλίας, αφού ο στρατός ανέλαβε την εξουσία έπειτα από 2 προαξιοποιήματα πέρυσι. Η ανακοίνωση φέρει ημερομηνία 14 Σεπτεμβρίου και αναφέρει ότι ο Πασκέρ και οι συνεργάτες του έχουν διορία 2 εβδομάδων για να φύγουν από τη χώρα. Πολλοί τους έδωσαν, ρε παιδιά, αυτά είναι 1-48 ώρες την κάνεις. Τώρα 2 εβδομάδες μέχρι. Το Υπουργείο Εξωτερικών της Γαλλίας είπε ότι εξετάζει τις πληροφορίες και δεν είναι σε θέση προς το παρόν να κάνει κάποιο σχόλιο. Η μεταβατική κυβέρνηση της Μπουρκίνα Φάσο, από πέρσι μεταβατική, έχει ήδη διατάξει την απέλαση του πρεσβευτή της Γαλλίας καθώς και της Μπάρμπαρα Μάντζη, που είναι υψηλόβαθμος τέλεχος των Ηνωμένων Έθνων. Ένα σχόλιο έχω να κάνω. Η Γαλλία, ως απεικιοκρατική δύναμη, εγώ δεν προσπαθώ τώρα να ωρεοποιήσω, εξ όσων γνωρίζω, ως απεικιοκρατική δύναμη και μόρφωσε τις χώρες και βοήθησε στην ανάπτυξή τους. Σε σχέση με άλλες χώρες, Βρετανία για παράδειγμα, που ήθελε μόνο να ρουφάει. Και είδα τι επικρατούσε στην Κένια όταν πήγα, έτσι. Η Γαλλία δεν ήταν έτσι. Δηλαδή και καλά γαλλικά μιλάνε οι άνθρωποι και σπουδές, πανεπιστήμια τους έπαιρνε στη Γαλλία. Κάτι δεν έκανε καλά την μετααπικιοκρατική περίοδο, ενώ οι Βρετανοί πιο πονηροί έκαναν την Βρετανική Κοινοπολιτεία, έχουν αντί για πρέσβη κάπως αλλιώς τον ονομάζουν, τους φωνάζουν κάθε χρόνο, κάτι δεν έκανε σωστά η Γαλλία και τώρα το πληρώνει. Πάμε. Κωσυφοπαίδιο, Σερβία. Και ο χρόνος φεύγει. Αγεφύρωτες παραμένουν οι διαφορές μεταξύ Κωσόβου και Σερβίας μετά τη συνάντηση υψηλού επίπεδου διαλόγου που πραγματοποιήθηκε προχθές Πέμπτη στις Βρυξέλλες μεταξύ Κούρτη και Βούτσιτς, πρωθυπουργοί, και του επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας Μπορέλ. Η τελευταία συνάντηση υψηλού επίπεδου στις Βρυξέλλες είχε πραγματοποιηθεί τον Ιούνιο, εδώ τα είχαμε αναφέρει. Όπως επισημαίνει ο Μπορέλ, έχει περάσει ένας ολόκληρος χρόνος από τότε που ξεκίνησαν οι συζητήσεις για τη συμφωνία για την ομαλοποίηση και 6 μήνες από τότε που συναντηθήκαμε στην Οχρίδα για να την οριστικοποιήσουμε. Η μπάλα στην κερκίδα. Ο ίδιος τονίζει ωστόσο ότι η εφαρμογή των πιο σημαντικών και ουσιαστικών σημείων δεν έχει ακόμη ξεκινήσει, κάτι το οποίο ο Μπορέλ χαρακτηρίζει πολύ λυπηρό, που δείχνει την απουσία της αληθινής δέσμευσης των δύο πλευρών να εξομαλύνουν τις σχέσεις τους. Η έλλειψη δράσης από οποιοδήποτε μέρος σημαίνει ότι τόσο το Κόσοβο όσο και η Σερβία παραβιάζουν άμεσα και σοβαρά τις υποχρεώσεις τους στο διάλογο και τις υποσχέσεις που έχουν δώσει, είπε ο Μπορέλ. Βρισκόμαστε και πάλι σε έναν κύκλο εντάσεων και καθημερινών κλιμακώσεων. Κατά τη συνάντηση της προχθεσινής συνάντησης έγιναν προσπάθειες να βρεθούν λύσεις, αλλά μετά από μακρές συνομιλίες, όπως είπε ο Μπορέλ, ο Πρωθυπουργός Κούρτη δεν ήταν έτοιμος να προχωρήσει και να ξεκινήσει μια αξιόπιστη διαδικασία για την ίδρυση της Ένωσης Κοινότητας Σερβικών Δήμων Κωσυφοπεδίου. Ανταυτού, επέμεινε στην επισημοποίηση της de facto αναγνώρισης ως το πρώτο βήμα. Από την άλλη, επισημαίνει ότι ο Βούσιτς αποδέχθηκε την πρώτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την εφαρμογή της συμφωνίας. Τέλος πάντων, υπάρχει θέμα εκεί. Είναι πολύ δύσκολο να βρεθεί λύση εάν δεν κάνουν τα βήματα που έχουν, αν αναγνωριστεί η Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων, Σερβικών Δήμων και Κοινοτήτων Κωσυφοπεδίου, που είναι ένα καθεστώς αυτονομίας στην ουσία. Το επόμενο θα είναι η Ένωση με τη Σερβία. Δεν πρόκειται η Σερβία να κάνει πρώτα το βήμα, δηλαδή να αναγνωρίσει το Κωσυφοπέδιο και μετά να περιμένει. Δεν ξέρω τι θα γίνει, πάντως είναι ένα θέμα που μας αφορά, στη γειτονιά μας είναι. Λοιπόν, έχουμε σοβαρές εξελίξεις στη γειτονιά μας, πάλι στην Ιταλία, που μας αφορούν. Όπως είπαμε, 7.000 μετανάστες από την Αφρική με 120 πλοιάρια σε 36 ώρες σε ένα νησί 6.000 κατοίκων. Έγινε εκεί, όπως καταλαβαίνετε, μια κατάσταση που δεν μπορεί να την διαχειριστεί, δεν μπορούν να τη διαχειριστούν ούτε οι δημοτικές ή ούτε οι άλλες αρχές του Ιταλικού κράτους. Πηγαίνει εσπευσμένα, νομίζω αύριο, θα το δούμε παρακάτω,
η Φόντερ Λάιν νομίζω με την Μελώνη θα πάνε στην Λαμπεντούζα επιτόπου, όπως ήρθαν εδώ στον Εύρο τότε. Εγώ πιστεύω ότι η λύση δεν είναι εκεί. Η γενική λύση να μην συζητήσουμε, αλλά η λύση εμπροκειμένου είναι στις ακτές της Ινησίας. Εκεί πρέπει να πάνε. Πιάνω την κυβέρνηση, πόσα θέλετε, τι να κάνουμε. Και οι Τινήσιοι δεν είναι σαν τους Τούρκους, αναξιόπιστοι. Εάν πάρουν λεφτά και αν η Ευρώπη δείξει πραγματικό ενδιαφέρον και βοηθήσει αυτή τη χώρα, εγώ πιστεύω ότι θα σταματήσουν οι ροές ή τουλάχιστον δεν θα έχουν τέτοια. Εντάξει, εκεί φαίνεται ότι το άλλο κράτος λέει φύγετε. Δεν γίνεται να φύγουν 120 βάρκες. Λοιπόν, η Τζόρτζια Μελώνη αποφάσισε να υιοθετήσει σκληρή γραμμή για την αντιμετώπιση του μεταναστευτικού. Βέβαια, διότι άλλα έλεγε προεκλογικά και άλλα κάνει τώρα. Τρώει πίεση, θα δείτε παρακάτω. Και όλα σε μέρα κατά την οποία για άλλη μια φορά σοκ προκαλεί είδηση για το θάνατο ενός μωρού που γεννήθηκε και έχασε τη ζωή του κατά το προσφυγικό ταξίδι των γονιών του προς τη Λαμπεντούζα. Μέσα στη βάρκα γεννήθηκε και πέθανε. Χωρίς να περιμένει το Υπουργικό Συμβούλιο της Δευτέρας, αλλά με βιντεοσκοπημένο μήνυμα, το οποίο η Μελώνη ανακοίνωσε ότι η Ιταλία αλλάζει στρατηγική. Η Ρώμη θα αυξήσει τη διάρκεια της προσωρινής κράτησης των παράτιμων μεταναστών σε κλειστά κέντρα από 12 σε 18 μήνες. Με τη βοήθεια του στρατού, όπως είπε η Μελώνη, πρόκειται σύντομα να αυξηθεί και ο συνολικός αριθμός των κέντρων αυτών. Άρα και εκεί, όταν βρουν τα δύσκολα, πάλι στο στρατό. Όπως και στην Ελλάδα, βάλαν το στρατό να μαζεύει νεκρά ζώα. Τώρα, εντάξει, αν είναι ανάγκη, ο στρατός θα κάνει τα πάντα, αλλά έχει φάει το βρυσίδι, τον έφτυναν πολλοί από την κοινωνία, ξέρετε σε ποια που ανήκουν αυτοί, και τώρα πηγαίνουν αυτοί να τους μαζέψουν τα ζώα αυτών που τους έβριζαν και μας φτύναν, έτσι. Παράλληλα, μετά την έκρηξη των αφήξεων στη Λαμπεντούζα, η Ρώμη ζητά να συζητηθεί το θέμα την επόμενη Σύνοδο Κορυφής και να ληφθούν κοινές ευρωπαϊκές πρωτοβουλίες, οι οποίες να περιλαμβάνουν και μια ενιαία ευρωπαϊκή ναυτική αποστολή σε συμφωνία με τις βορειοαφρικανικές χώρες. Τέτοιο θέλουμε και εμείς εδώ. Να κάνουν τα ευρωπαϊκά πλοιάρια και να κινηματογραφούν την συνεργασία των τουρκικών αρχών με τους διακινητές. Μόνο έτσι θα γίνει. Σύμφωνα σε έντονο τόνο, η Μελώνη κατηγόρησε την αντιπολίτευση ότι δεν συνεργάζεται αποτελεσματικά για την αντιμετώπιση του προβλήματος και κάλεσε την Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν να επισκεφτεί την Λαμπεντούζα. Το δέχτηκε. Σύμφωνα με πληροφορίες, η νέα γραμμή εγκρίθηκε μετά από σύσκεψη της Ιταλίδας Πρωθυπουργού με τους Υπουργούς Άμυνας και Εσωτερικών, με στόχο να περιοριστούν ενδοκυβερνητικές επιθέσεις που δέχεται από τον Σαλβίνι, τον γραμματέα της Λέγκα του Βορρά και Υπουργό Εσωτερικών. Ο Σαλβίνι είπε ανοιχτά ότι η μέχρι τώρα διπλωματική στρατηγική της Μελώνη απέτυχε και ότι πλέον δεν μπορεί να αποκλειστεί κανένα μέτρο για την αντιμετώπιση της κατάστασης. Δηλαδή, τι έτσι πυροβολούμε, ρε φίλε, κάτσε ρε Σαλβίνης. Λοιπόν, εν μέσω της έκρηθμης κατάστασης που επικρατεί στις τελευταίες μέρες στη Λαμπεντούζα, θα βρεθεί αύριο σε αυτό το νησί η πρόεδρος της Κομισιόν Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν, μετά από πρόσκληση της Μελώνη, και ενώ έχει προκληθεί σύγκρουση μεταξύ Ρώμης και Βρυξελών λόγω της απότομης αύξησης των μεταναστευτικών ροών από την Τινησία στο Ιταλικό νησί. Εκεί λοιπόν υπάρχουν ζητήματα και με την Γερμανία που είπαμε, που ανέστειλε τη συμφωνία υποδοχής προσφύγων ή μεταναστών από την Ιταλία στη Γερμανία. Εάν το φαινόμενο συνεχιστεί, πιθανόν η Ευρώπη να αναγκαστεί να αλλάξει πολιτική και αυτή η πολιτική να είναι από τη ρίζα του προβλήματος μέχρι την κορυφή του παγόβουνου. Δηλαδή από τις χώρες που ξεκινούν, συμφωνίες με τις χώρες που ξεκινούν, να δώσει εκεί λεφτά η Ευρωπαϊκή Ένωση, να έχουν καλύτερες συνθήκες ζωής όσο είναι δυνατόν οι άνθρωποι από τις χώρες που ξεκινούν, μετά να μπουν οι χώρες διακινητές. Εκεί δεν θέλει καρότο, θέλει μαστίγιο εκεί. Η Τουρκία θέλει μαστίγιο, δεν θέλει καρότο. Οι χώρες λοιπόν οι διακινητές, τα κυκλώματα διακινητών, τι κάνουν οι υπηρεσίες πληροφοριών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιάστε τους. Είτε είναι αυτοί πολιτικοί, είτε είναι βουλευτές, είτε είναι ΜΚΟ, είτε είναι δικηγόροι. Πιάστε τους και τινάξτε τους να μην τις αυστηρότερες ποινές. Και μετά να εξεταστεί και το θέμα
οι άνθρωποι να έχουν το δικαίωμα να ζητούν άσυλο όσοι δικαιούνται σε χώρες, είτε στις χώρες τους ή αν διώκονται εκεί σε χώρες ασφαλείς. Να πάνε στην πρεσβεία και να πούν κοίταξε, αυτά είναι τα χαρτιά μου, θέλω άσυλο. Όχι, μόνο να θα σταματήσουμε τα κυκλώματα. Λοιπόν, πάμε στη Γερμανία. 4 κρίσεις. Πρώτη κρίση, έχουμε την κρίση την οικονομική κρίση του 2008-12. Η δεύτερη κρίση είναι η προσφυγική κρίση του 2015, εδώ η δική μας, η κυρία Τασία Χριστοδουλοπούλου, ο Τσίπρας, που άνοιξαν τα σύνορα, τότε κάναν και ποινικό αδίκημα. Χωρίς να έχει βγει το προεδρικό διάταγμα, η κυρία Χριστοδουλοπούλου έστειλε μία συμβουλό της στο Υπουργείο Δημόσιας Τάξης και έδινε διαταγές σε ανώτατο αξιωματικό της αστυνομίας. Κακώς τη δέχτηκε αυτός. Έπρεπε να πει, ποια είσαι εσύ κυρία μου? Και τότε έκλεισαν τα κέντρα κράτησης με εντολή ανθρώπων που δεν είχαν νομιμοποιηθεί στη θέση τους. Άνοιξαν τα σύνορα και μετά μας έλεγε εξαφανίζονται. Τότε αυτή η κρίση λοιπόν είναι μία από τις αιτίες, θα ακούσετε τι. Άρα έχουμε την οικονομική κρίση 2008-2012 που κορυφώθηκε, η κρίση του ευρώ. Η δεύτερη είναι η κρίση που προκαλέσαμε εμείς εδώ, τα αστέρια. Η τρίτη κρίση είναι η κρίση πανδημίας και η τέταρτη ο πληθωρισμός που βιώνουμε πέρυσι και κυρίως φέτος. Αυτές οι 4 κρίσεις διευκόλυναν την ανωδική πορεία ενός κόμματος που ξεκίνησε ως ένα αστείο, δηλαδή γελούσαν. Κάτι καθηγητές έκαναν ένα κόμμα. Την Εναλλακτική για τη Γερμανία. Χαρακτηρίζεται ως ακροδεξιό, το παρακολουθεί η Υπηρεσία Προστασίας του Συντάγματος, δηλαδή η ΕΥΠ εσωτερικού της Γερμανίας, αλλά κάποια στιγμή μπορεί να αναλάβουν αυτή την κυβέρνηση και να πούν ελάτε εδώ, ελάτε τι μας παρακολουθούσατε, έτσι, μην γελάτε, προσέξτε εδώ. Κάθε μία από αυτές τις κρίσεις ήταν και ένα κύμα το οποίο η Εναλλακτική για τη Γερμανία, AfD, καβάλισε για να γίνει πιο δυνατή. Αυτό που ξεκίνησε πριν 10 χρόνια ως κόμμα καθηγητών, με σημαία την άρνηση των προγραμμάτων διάσωσης του Ευρωπαϊκού Νότου, για μας, μεταλλάχθηκε σε κάτι σαφέστερα ακροδεξιό, ποντάροντας αρχικά στα ξενοφοβικά αντανακλαστικά που γέννησε η ξαφνική υποδοχή 1.000.000 Σύρων, Ελλάδα, αντλώντας κατόπιν από την αμφισβήτηση των πολιτικών αντιμετώπισης του κορονοϊού και καταλήγοντας στην άρτηση της Ατλαντικής Συνένεσης σε ό,τι αφορά τη στάση έναντι της Ρωσίας. Λοιπόν, τελευταία δημοσκόπηση. Για λογαριασμό της ραδιοτηλεόρασης Βερολίνου-Βραδεμβούργου, στο κρατήδιο του Βραδεμβούργου, που περιβάλλει τη γερμανική πρωτεύουσα, γύρω από το Βερολίνο, η AfD συγκεντρώνει ένα χρόνο πριν από τις εκεί εκλογές κρατηδίου δηλαδή, το εντυπωσιακό 32%. Πρώτη δύναμη. Ενώ μάχη για τη δεύτερη θέση δίνουν σοσιαλδημοκράτες 20% και χριστιανοδημοκράτες Τσέντεου με 18%. Η πράσινη και η αριστερά στο 8%, ελεύθεροι ψηφοφόροι στο 6%, φιλελεύθεροι εκτός κοινοβουλίου. Αυτά σε ένα κρατήδιο όπου ήδη το 2019 η ακροδεξιά είχε λάβει στις εκλογές 23%. Το 19, 4 χρόνια μετά 32%. Λοιπόν, Βαβαρία και Έσι πάλι πρώτο κόμμα. Και λέει Τραμπ αλλά γερμανικά. Όταν λοιπόν εδώ λέγαμε, τώρα εντάξει, μη μας παρεξηγείτε, αλλά το έχουμε πει πολλές φορές, ότι με τις πολιτικές σας που λέτε ότι είναι αριστερές και τα λοιπά, θα αλλάξετε την Ευρώπη, θα την κάνετε μια Ευρώπη ακροδεξιών κυβερνήσεων και αρχίζει να υποπτεύεται κανείς, μήπως παίζετε και κανένα παιχνίδι. Μήπως παίζετε και κανένα παιχνίδι να έχουμε αυτή την κατάσταση στην Ευρώπη. Είμαστε στην Ευρώπη, θέλουμε την Ευρώπη των κρατών και των εθνών, αλλά και την Ευρώπη της αλληλεγγύης. Όχι μια Ευρώπη
το κάθε κράτος περιχαρακωμένο στον εαυτό του και να μην νοιάζει τι γίνεται για το άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, τρία άρθρα μέτρησα, δεν ξέρω αν έχει και περισσότερα, στο Bloomberg για τους BRICS. Και όλα είναι καμπανάκι προς τις ΗΠΑ βασικά, ταυτόχρονα έχουν και στοιχεία δαιμονοποίησης αυτής της κατάστασης. Εμείς εδώ δεν είμαστε σε θέση να μελετήσουμε αυτή την ιστορία. Δηλαδή και οι συνεργάτες όσοι με βοηθούν, αλλά και εγώ δεν έχουμε ούτε τις δυνατότητες, ούτε το χρόνο, ούτε και τις γνώσεις να επισέλθουμε. Θέλει πολλή δουλειά, δηλαδή θέλει μια διάδα εδώ πολιτικών επιστημόνων με εμπειρία στα διεθνή να καθίσουν, να μελετάνε καθημερινά, να μελετούν τι, πώς, τι, να είναι παρόντες ίσως και στο Johannesburg που έγινε η Σύνοδος Κορυφής, να είναι στην επόμενη Σύνοδο Κορυφής, για να έχουν ένα γνωστικό υπόβαθρο και να ξέρουμε τι συμβαίνει, να μπορούμε να αναλύουμε καλύτερα τις εξελίξεις και στη μια και στην άλλη πλευρά. Τώρα προσπαθούμε να διαβάσουμε άρθρα και να δώσουμε κάποια στοιχεία και όποιος έχει ενδιαφέρον μπορεί να ψάξει να βρει, να πάει παραπέρα. Εγώ το έβαλα ως 7ο θέμα μόνο γι' αυτό. Για να βάλει το Bloomberg 3 άρθρα σημαίνει ότι ενώ δεν απασχολούσε μέχρι πέρσι τις ΗΠΑ και τα δυνατά μέσα μαζικής ενημέρωσης της Δύσης που ασχολούνται με την οικονομία, τη διεθνή οικονομία, τώρα βλέπουμε ότι στο επίκεντρο κάτι συμβαίνει εκεί, κάτι γίνεται ή κάτι μπορεί να γίνει. Μόνο και μόνο γι' αυτό το ανέφερα, μπορείτε να ρίξετε μια ματιά για να πάμε και εμείς τώρα στο επόμενο θέμα που εκεί νομίζω ότι είναι δύσκολα τα πράγματα για την Ελλάδα. Λοιπόν, κοντά σε συμφωνία για την κατασκευή πυρηνικού εργοστασίου στην επαρχία 40 εκκλησιές, σήμερα τη λένε Κυρκλάρ Ελί, στην Ανατολική Θράκη, βρίσκονται η Κίνα και η Τουρκία. Σύμφωνα με όσα αναφέρουν τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, επικαλούμενα σχετικές δηλώσεις του Τούρκου Υπουργού Ενέργειας Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ. Εδώ να πούμε θα κάνουμε τη σχετική αναφορά. Σεπτέμβρη έγινε η συμφωνία με την οποία η Ελλάδα υποχρεώθηκε από τους συμμάχους, παρακαλώ, να εκενώσει την Ανατολική Θράκη και να την παραδώσει χωρίς να πέσει μια σφαίρα στους Τούρκους. Ήταν η συμφωνία των Μουδανιών. Στην αρχή αρνήθηκαν οι στρατιωτικοί να την υπογράψουν, οι πολιτικοί τους είπαν βάλτε την υπογραφή και τη βάλανε. Και έτσι παραδώσαμε την Ανατολική Θράκη τη στιγμή που οι Τούρκοι δεν είχαν ούτε, ο Κεμάλ δεν είχε ούτε ένα πλοίο. Δεν είχε τη δυνατότητα, γιατί για τους Τούρκους ήταν νησί η Ανατολική Θράκη. Δεν είχαν δυνατότητα ούτε στρατιωτική. Εκεί είχαμε πραγματικά ισχυρά στρατεύματα. Δεν μπορούσαν να πάρουν την Ανατολική Θράκη. Οι σύμμαχοι είχαν αποφασίσει να στηρίξουν τον Κεμάλ και έτσι δώσαμε την Ανατολική Θράκη. Αν δεν είχαμε δώσει την Ανατολική Θράκη, η Ελλάδα θα είχε πρόσβαση στον Εύξηνο Πόντο και εξημισία στον έλεγχο των στενών των Δαρδανελίων τουλάχιστον. Και θα γειτόνευε με την Κωνσταντινούπολη. Μπορείτε να αντιληφθείτε πώς θα ήταν η Ελλάδα τότε. Καταρχάς δεν θα είχαμε το πρόβλημα της ασφάλειας της Δυτικής Θράκης, που εκεί έχουμε το μισό στρατό. Και εκτός αυτού τώρα θα έχουμε και ένα Τσερνομπίλ 100 χιλιόμετρα από τα σύνορά μας. Στην Ελλάδα, αν μπει κάποιος να κάνουμε για παράδειγμα στο Ορμένιο πυρηνικό σταθμό, μπορεί να κάψουν την Αθήνα οι γνωστοί ή οι άγνωστοι, έτσι. Τώρα κοιτάξτε τι θα γίνει. Η εξέλιξη αναμένεται να προκαλέσει νέα ένταση στις σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ, με δεδομένο ότι μόλις χθες επιβλήθηκαν ποινές σε 5 τουρκικές επιχειρήσεις και έναν Τούρκο υπήκοο, γιατί βοηθούν τη Ρωσία να παρακάμψει τις κυρώσεις. Και υπάρχει σε εκκρεμότητα το θέμα των F-16 και το θέμα της Σουηδίας. Υπάρχει σε εξέλιξη η κόντρα Τουρκίας με το Ευρωκοινοβούλιο και τώρα βλέπουμε ότι
η Τουρκία δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δηλαδή πραγματικά αυτοί οι καθηγητές που πιστεύουν ότι η Τουρκία θα υπογράψει συνυποσχετικό, κατά πώς το θέλει η Ελλάδα για να πάει στη Χάγη, πραγματικά έχουν καταλάβει τι λένε. Δηλαδή η Τουρκία που γράφει στα παλιά της τα παπούτσια την Αμερική, ποιον θα υπακούσει και γιατί να το κάνει? Να υπογράψει ένα συνυποσχετικό να πάμε στη Χάγη για να μετατρέψουν οι δικαστές στη Χάγη, το Αιγαίο, σε μια ελληνική λίμνη. Ποιος σας τα είπε αυτά? Πραγματικά, τώρα να μην το εκλαϊκεύσω εντελώς, να μην το ξεφτυλίσω. Τι να πω τώρα? Τι πίνετε ρε παιδιά? Δώστε μας και εμάς να δούμε και εμείς την αλήθεια τελικά. Λοιπόν, λέει λοιπόν η Χωριέτ, οι συνομιλίες της Άγκυρας με την Κίνα προκειμένου να κατασκευαστεί ο τρίτος πυρηνικός σταθμός στη χώρα στην Ανατολική Θράκη έχουν σημειώσει πρόοδο. Προσέξτε, ένας σταθμός στη Μερσίνα ολοκληρώνεται. Ένας δεύτερος σταθμός, έχουν προχωρήσει οι συνομιλίες της Τουρκίας με τη Ρωσία για δεύτερο σταθμό στην Συνόπη, την Μητρόπολη του ποντιακού ελληνισμού. Οι Μιλήσιοι ίδρυσαν πρώτα τη Συνόπη και οι Συνοπείς μετά, οι Ίωνες της Συνόπης ίδρυσαν τις υπόλοιπες πόλεις. Εκεί θα γίνει δεύτερος πυρηνικός σταθμός και τρίτος πυρηνικός σταθμός τώρα με την Κίνα. Και εσείς καθίστε να μας λέτε τις ανοησίες για την ενεργειακή μετάβαση, να κοροϊδεύετε τον κόσμο, να ακυρώνετε στην αρχή τις γεωτρήσεις για το φυσικό αέριο, μετά να μας λέτε μπρος πίσω, να λέει ο Δένδια στο Bloomberg εμείς δεν θα κάνουμε γεωτρήσεις, ενώ ήταν στη Σαουδική Αραβία και τον έβλεπαν οι Σαουδάραβες, τι λέει αυτός? Ότι είναι κακές δηλαδή. Να κάνε μπρος πίσω, να καίνει οι ίδιοι τον Ιστμέτ, να, λάθη επιλαθών, εγκλήματα επί εγκλημάτων και την ίδια στιγμή η Τουρκία θα γίνει πυρηνική δύναμη. Πρώτα ενεργειακή και μετά θα δούμε. Και μετά τι θα κάνει η Ελλάδα? Λοιπόν, έχουμε φτάσει σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο στις συζητήσεις μας με την Κίνα. Πρέπει να τις οριστικοποιήσουμε μέσα στους επόμενους λίγους μήνες. Είπε χθες ο Αλπασλάν Μπαϊρακτάρ, ελληνόφωνος από τον Πόντο, από τα χωριά του κατοχωρίου της Σάικαρας. Ο Τούρκος Υπουργός ανέφερε ότι οι ανώτεροι αξιωματούχοι της κινέζικης κυβέρνησης επισκέφθηκαν την Ανατολική Θράκη και έκαναν για αυτοψία και είδαν τις τοποθεσίες όπως σχεδιάζεται η κατασκευή. Γράφει ο Τούρκος δημοσιογράφος Ραγκίπ Σοϊλού στον ιστοχώρο Middle East Eye. Σύμφωνα με όσα αναφέρει η τουρκική πλευρά, στην Ανατολική Θράκη βρέθηκαν πρόσφατα για να επιθεωρήσουν την περιοχή κορυφαίοι αξιωματούχοι της κινέζικης National Energy Administration και της κινέζικης State Power Investment Corporation. Δεν νομίζω ότι έχουμε μεγάλες διαφορές. Μπορούμε να συνάψουμε σύντομα συμφωνία με την Κίνα για το πρόγραμμα πυρηνικής ενέργειας, είπε ο Υπουργός. Συνεχίζονται για την Συνόπη, ενώ είναι έτοιμος σχεδόν ο σταθμός στη Μερσίνα, στο ΑΚΟΥ της Μερσίνας. Ο σταθμός θα διαθέτει 4 αντιδραστήρες όταν ολοκληρωθεί, θα έχει δυνατότητα παραγωγής ενέργειας 4.800 ΜΒ και η ετήσια παραγωγή του θα καλύπτει το 10% της εθνικής κατανάλωσης στην Τουρκία. Ο Μπαϊρακτάρ δεν παρέλειψε να αναφερθεί στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Επίσης είπε ότι η Τουρκία θα μπορούσε μελλοντικά να παράγει 20 γιγαβάτ ή γιγαβατόρες από τους 3 πυρηνικούς σταθμούς και άλλα 5 από τους μικρούς αντιδραστήρες. Το ΑΚΟΥ έχει ήδη μεγάλη συνεισφορά στην τουρκική οικονομία και τον ενεργειακό τομέα. Το 47% του σχεδίου αξίας 4,3 δισεκατομμυρίων δολαρίων καλύπτεται από εγχώρια κεφάλαια, ενώ χιλιάδες Τούρκοι απασχολούνται στο σταθμό αφού αποτελούν το 80% του εργατικού προσωπικού. 4.000 άτομα θα είναι το προσωπικό που θα χρειαστεί για τη λειτουργία του ΑΚΟΥ όταν ολοκληρωθεί πλήρως και η Άγκυρα θα έχει διασφαλίσει ότι το 30% εξ αυτών θα είναι Τούρκοι πολίτες. Πρόσφατα η Τουρκία έστειλε 317 φοιτητές στη Ρωσία για να εκπαιδευτούν στην πυρηνική τεχνολογία. Τι λέτε γι' αυτό? Πάμε τώρα, τι μας λέει ο Νίκος Μελέτης. Μείζωνα απειλή, όχι μόνο περιβαλλοντική,
αλλά και σε επίπεδο ασφάλειας αποτελεί για τη χώρα μας και ολόκληρη την περιοχή η φιλοδοξία του Ερντογάν να μετατρέψει την Τουρκία σε ισχυρή πυρηνική δύναμη προς το παρόν για την παραγωγή ενέργειας. Αποκτώντας βεβαίως πυρηνική τεχνογνωσία, ο πειρασμός για απόκτηση πυρηνικών όπλων είναι μεγάλος για την Τουρκία, η οποία έχει κάνει προσπάθειες, τις ξέρουν οι Αμερικάνοι. Τους έχουμε πει εμείς, άμα λένε ότι δεν τις ξέρουν. Σε εργασία με το Πακιστάν, φέρτε και άλλους Πακιστάνους στην Ελλάδα. Σήμερα η Τουρκία, είπαμε αυτά, για την Ελλάδα υπάρχει μείζον θέμα. Καθώς σε μια σεισμογενή περιοχή, όπως έχει αποδειχθεί ότι είναι η Τουρκία, δρομολογείται η εγκατάσταση 3 πυρηνικών σταθμών. Καλά, εσείς εκεί μείνετε ακόμα. Πυρηνικά και σεισμογενής είναι και η Ελλάδα, δεν θέλουμε πυρηνικούς σταθμούς. Έχει η Τουρκία, θα καταστήσουμε την Ελλάδα μετά υποχείριο της Τουρκίας. Αν έχει 3 πυρηνικούς σταθμούς, να αποκτήσει και πυρηνικά όπλα. Η Ελλάδα πρέπει χθες να κάνει βήματα να κάνει πυρηνικό εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Και αν η Τουρκία κινηθεί για να γίνει πυρηνική δύναμη, να γίνει και η Ελλάδα. Δεν θα αφήσουμε την Ελλάδα να χαθεί με τις ανοησίες και τις αιτιοληψίες του καθενός. Μετά τις τελευταίες εξελίξεις, η Αθήνα οφείλει, λέει ο Νίκος Μελέτης, παραβλέποντας την ελληνοτουρκική προσέγγιση, να μην πω τώρα τι είναι αυτό, να θέσει το ζήτημα της πυρηνικοποίησης της Τουρκίας σε όλα τα διεθνή φόρα και θα πρέπει επίσης να αντιμετωπιστεί με αποτελεσματικό τρόπο αντιγενές το δεχόμενο η Τουρκία να αποδειχθεί πυρηνική δύναμη. Λοιπόν, εντάξει, να ξέρουμε τι λέμε τώρα, έτσι. Η Ελλάδα δεν τολμάει να καταγγείλει τα προφανή. Θα καταγγείλει την Τουρκία γιατί πάει να γίνει πυρηνική δύναμη, αφού φοβούνται από την σκιά τους αυτή. Πάμε τώρα. Ο Ερντογάν άρχισε να τη βγαίνει τώρα, συγγνώμη για την έκφραση δηλαδή, να τη βγαίνει και στην Ευρώπη. Τι δεν μας θέλετε και κάνετε δηλώσεις, θα ακολουθήσουμε το δικό μας δρόμο. Και όχι μόνο αυτό, σας έχω πει ότι έχω μεταφράσει, δεν μπορώ να το διαβάσω γιατί είναι 15 σελίδες, έχω μεταφράσει τις ομιλίες του και την περσινή και την προπέρσινη του Ερντογάν, στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, στη Νέα Υόρκη. Άμα δείτε εκεί το σχέδιό του θα ανατριχιάσετε. Και ποιο είναι το τραγικό, ότι αυτά που λέει προσπαθεί να τα κάνει. Και κάποια τα κάνει πράξη. Λέει λοιπόν, όπως διαμορφώθηκε το παγκόσμιο καθεστώς μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τι έγινε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο? Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και ενώ άρχισε το Συνέδριο Ειρήνης των Παρισίων, Ιανουάριο του 1919, ιδρύθηκε οι 4 νικήτριες δυνάμεις, οι μεγάλες δυνάμεις, ίδρυσαν την Κοινωνία των Εθνών. Κατά πώς ήθελαν αυτοί, οι νικητές ήταν. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι 5 νικήτριες δυνάμεις οδήγησαν σε μετεξέλιξη την Κοινωνία των Εθνών. Παρεμπιπτόντως, λέει, την εξέλιξαν. Δεν υπάρχει ρήμα εξελίσσω. Το ρήμα είναι μόνο εξελίσσομαι. Κάποιος μου είπε κατοπτρίζω. Δεν υπάρχει άλλο κατοπτρίζω, άλλο αντικατοπτρισμός. Είναι αντικατοπτρίζομαι, αντικατοπτρίζεται. Δεν υπάρχει αντικατοπτρίζω. Δεν γίνεται. Άρα δεν υπάρχει εξελίσσω. Έτσι. Ούτε θα το επικοινωνήσω. Αυτά τα δυο είναι λάθος. Έτσι. Το επικοινωνώ δεν είναι αλληλοπαθές ρήμα. Επικοινωνώ εγώ με κάτι. Δεν λέει επικοινωνώ εγώ αυτό με κάποιους, εντάξει. Και το εξελίσσω δεν υπάρχει, είναι εξελίσσομαι. Άρα η μετεξέλιξη της Κοινωνίας των Εθνών είναι ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι νικητές, οι 5 νικήτριες δυνάμεις, δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες, Ηνωμένο Βασίλειο, Γαλλία, Κίνα και Ρωσία, Σοβιετική Ένωση, έκαναν την κοινωνία των Οργανισμών Ηνωμένων Εθνών, μεταξέλιξη της Κοινωνίας των Εθνών κατά πώς ήθελαν, δηλαδή καινούριο καταστατικό χάρτη και το Συμβούλιο Ασφαλείας, οι 5 χώρες. Τι λέει ο Ερντογάν τώρα? Δεν γίνεται με αυτό, λέει, αυτά πρέπει να αλλάξει. Νιώθει δηλαδή ότι του δώσαν ένα πουκάμισο και δεν το χωράει, θέλει κάτι πιο πολύ, να είναι η Τουρκία στο Συμβούλιο Ασφαλείας κτλ. Τι πιστεύετε, ότι αν τελικώς βρει, υπάρχουν υποστηρικτές της άποψης του, η Ινδία, εάν βρει υποστηρικτές και οδηγήσει στην αλλαγή αυτού του καθεστώτος που όπως αυτό εγκαθιδρύθηκε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν θα ζητήσει την αλλαγή της συνθήκης της Λοζάνης?
Ετοιμαστείτε λοιπόν, η Ελλάδα πρέπει να είναι έτοιμη και σε αυτές τις περιπτώσεις δεν υπάρχουν αυτά, οι διπλωματίες είναι υποβοηθητικά. Η ισχυρή Ελλάδα θα βάλει στη θέση του τον Ερντογάν. Εντάξει, αυτά για τον Ερντογάν λοιπόν. Είπε στην Ευρώπη, δεν σας υπολογίζω στην ουσία. Όσοι νομίζουν, γιατί ακούω κάτι τέτοιες ανοησίες, λέει θα τον πιέσει η Δύση. Ποιος θα πιέσει η Δύση? Άμα υπολόγιζε τη Δύση, θα πήγαινε με τους Κινέζους να κάνει στις 40 εκκλησίες τρίτο πυρηνικό αντιδραστήρα και δεύτερο με τη Ρωσία. Για μαζευτείτε λίγο. Λοιπόν, πάμε. Και τελευταίο μας θέμα. Λοιπόν, υπάρχει σε εξέλιξη μία... Ναι. Πού είμαστε ρε παιδιά? Εδώ είμαστε, ναι. Είπαμε ότι είχαμε ένα έγκλημα στη Λούτσα. Πληροφορούμε. Καταρχάς όλες οι συμμορίες στην Τουρκία, όλες είναι υπό τον έλεγχο του τουρκικού κράτους. Υπό τον ασφικτικό έλεγχο. Σε κάθε νομό, ό,τι κυκλοφορεί, για παράδειγμα όσο ήμουν στη Σμύρνη, ήξερα ποιες είναι οι συμμορίες, ποιοι είναι οι επικεφαλείς τους και σε ποιους τα δίνανε. Στην ασφάλεια, στον ομάρχη και στη ΜΙΤ. Για να μπορούν να κινούνται. Μάλιστα, μια φορά είχαμε κάνει 25η Μαρτίου εθνική γιορτή στο ξενοδοχείο Χίλτον. Σε μια αίθουσα ήρθε ο νομάρχης, ήρθε κόσμος, καλούσαμε τους πάντες. Εθνική γιορτή είναι αυτή, ήρθαν όλοι. Και μετά είπε ο πρόξενος, ο πρέσβης ο κύριος Ριζόπουλος, τώρα πρέσβης, τότε γενικός πρόξενος, λέει πάμε όλοι μαζί πάνω στο καζίνο να πιούμε ένα ποτό. Για πρώτη φορά πήγα εκεί, είχε καζίνο τότε. Τέλος πάντων, είδα κάποιον ο οποίος είχε τις μάρκες των $100 στίβα μπροστά του. Μιλάω για εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια έπαιζε. Δεν υπερβάλλω. Λέω ποιος είναι αυτός, έπαιζα, έμαθα. Ήταν ένας Κούρδος. Ο αρχηγός μιας μεγάλης συμμορίας στην περιοχή. Το ξαναέψαξα πιο βαθιά. Λέει, εντάξει λέει. Μοιράζεται ό,τι παίρνει, το μοιράζεται με αυτόν. Τι πληροφορούμε? Καταρχάς αυτοί έχουν κάνει πραγματικά δισεκατομμύρια, δεν υπερβάλλω. Μιλάω για δισεκατομμύρια. Έχουν κάνει οι συμμορίες στην Τουρκία. Και αντίστοιχα, αν πάμε 50-50, κατά τον ίδιο βαθμό έχουν πλουτίσει και οι αξιωματούχοι που τους είχαν υπό τον έλεγχό τους. Μου είπαν ότι το τελευταίο διάστημα, επειδή έχουν ξεμείνει από λεφτά η Τουρκία, η κυβέρνηση, οι κυβερνώντες, ζητούν από τις συμμορίες λεφτά. Και όσες συμμορίες δεν είναι απολύτως ελεγχόμενες, φεύγουν προς τα έξω για να γλιτώσουν τα λεφτά τους. Και λέει ότι τέτοιες συμμορίες ήρθαν και στην Ελλάδα. Με πολλά λεφτά και είναι σε θέση να λαδώσουν και Έλληνες κρατικούς αξιωματούχους. Ενώ σε θέματα ασύλου και τα λοιπά. Κατανοητόν. Όμως εδώ υπάρχει θέμα εθνικής ασφάλειας. Ποιο? Για να δούμε. Ένα άρθρο που έγραψα, για να μην σας λέω λόγω ηλικίας έχω και ορισμένα κενά, να μην έχουμε κενά, να τα έχουμε πιο... Ενώ υποτίθεται ότι συνεχίζεται το μορατόριο στις προκλήσεις που μονομερώς προβαίνει διαχρονικά η Τουρκία κατά της Ελλάδας, η Άγκυρα προβαίνει στις εξής ενέργειες. Πρώτον, εισβάλλει σε ελεύθερο κυρίαρχο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας στο χωριό Πύλα της Λάρνακας. Δεύτερον, διεξάγει κοινή διακλαδική άσκηση με τις ένοπλες δυνάμεις του ψευδοκράτους υπό την επωνυμία Άσκηση Φουρτούνα της Μεσογείου 2023 ήρωας λογαγός της εγγύης Τοπέλ, με τη συμμετοχή τμήματων και των τριών κλάδων των ενόπλων δυνάμεων. Τρίτον, εξασφαλίζει την έκδοση παράνομης ναύτεξ με την ευγενική χορηγία του Βερολίνου, με την οποία δεσμεύει περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου που μπαίνει σε οριοθετημένη ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας και της Ελλάδας, κρατώντας έτσι ζωντανό το τουρκολιβικό μνημόνιο και τη γαλάζια πατρίδα. Και
Τέταρτον, συνεχίζει την επιθετική της πολιτική με την οργανωμένη αποστολή από το έδαφος και τις ακτές τις τουρκικές χιλιάδων αλλοδαπών οι οποίοι εισέρχονται στην Ελλάδα παράνομα. Προσέξτε, τώρα αρχίζει το ψητό. Και όλα αυτά γίνονται γιατί προφανέστατα όταν συμφωνήθηκαν οι όροι του μορατόριου, τα θέματα αυτά δεν τέθηκαν ως όροι και προϋποθέσεις από ελληνικής πλευράς. Και έτσι μας τα κάνει τώρα η Τουρκία και εμείς λέμε δεν μπορούμε να πούμε τι κάνετε, γιατί δεν τα βάλαμε ως όρους, ότι το μορατόριο ισχύει άμα κάνεις αυτά. Άμα συνεχίσεις να μου στέλνεις, τέρμα μορατόριο. Δεν το είπαμε αυτό, γι' αυτό μας στέλνουν κάθε μέρα εκατοντάδες. Ασχέτως του τι έγινε κατά τη διαδικασία καθορισμού των όρων του μορατόριου, υπάρχει ένα ζήτημα που αφορά την εθνική ασφάλεια και σχετίζεται με το θέμα της συνεχιζόμενης παράνομης εισόδου αλλοδαπών από την Τουρκία στην Ελλάδα. Η πρόσφατη δολοφονία 6 Τούρκων υπηκόων κουρδικής καταγωγής στη Λούτσα, που αφορά πόλεμο συμμοριών που έχει βγει από τα σύνορα της γείτονος, μας υποχρεώνει να καταθέσουμε τα εξής. Πρώτον, στην Τουρκία η δράση των συμμοριών είναι απολύτως ελεγχόμενη από τους μηχανισμούς του τουρκικού κράτους, όπως και τα έσοδα. Έτσι. Δεύτερον, το μεγαλύτερο μέρος των συμμοριών ελέγχεται από τις παρακρατικές παραστρατιωτικές ομάδες των γκρίζων λύκων που αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι του βαθέως κράτους. Τρίτον, η ΜΙΤ, η Υπηρεσία Πληροφοριών της Τουρκίας, κατά παράδοση από τη δεκαετία του 80, χρησιμοποιεί τα μέλη των συμμοριών του κοινού ποινικού δικαίου που ανήκουν στους γκρίζους λύκους σε επιχειρήσεις στο εξωτερικό. Περιπτώσεις Αλατίν Τσακιτζή, Αμπτουλάχ Τσατλή κτλ. Τέταρτον, ο Αμπτουλάχ Ντι, που συνελήφθη στο αεροδρόμιο για να πάει στη Λέσβο, ενώ κάρφωσε στους εκτελεστές τους 6 Κούρδους που συμμετείχαν σε συμμορία με Κούρδο αρχηγό που διαφεύγει στο εξωτερικό, είναι αυτόν, επειδή δεν ελέγχεται από τους γκρίζους λύκους, στην ουσία πήγαιναν να το σκοτώσουν και έφυγε, νομίζω είναι στην Ιταλία. Και σκόρπισαν και τα μέλη της ομάδας του, οι περισσότεροι από τους οποίους είναι Κούρδοι. Αυτή λοιπόν ήταν η 6 στην Ελλάδα. Ήρθε αυτός από τη Μυτιλήνη, ο Αμπτουλάχ Ντι, όπου ζει σαν πολιτικός πρόσφυγας, πρώην στέλεχος της ΜΙΤ αυτός. Μας τον φύτεψαν εδώ λοιπόν, πήγαινε και στοιχείο και έκανε διάφορα κόλπα, πήρε εντολή από το τουρκικό κράτος, ήρθε εδώ, τους εντόπισε και ειδοποίησε στους άλλους που τους έστειλε το τουρκικό κράτος και εκτέλεσαν τα παιδιά. Εντάξει. Εξασφάλισε πολιτικό άσυλο ως διεκόμενος αγγελονιστής. Αυτός διακινούσε και πολλά λεφτά. Εμπλεκόταν και στη διακίνηση. Και στη διακίνηση, αυτά τα λέω στις ΜΚΟ που διασώζουν. Αυτός ήταν ο εγκληματίας που σκότωσε τα παιδιά. Στην ουσία, πέμπτον, ο Αμπτουλάχ Ντι που διαμένει μόνιμα στη Μυτιλήνη με άσυλο, ως πολιτικός πρόσφυγας, εμπλέκεται σε διάφορα που σχετίζονται με τη διακίνηση μεταναστών και πολλών άλλων. Κατασκοπία δηλαδή. Μάλιστα, ο λόγο κύριος έκανε ταξιδάκι και στοιχείο. Έκτον, εξ όσων πληροφορούμε, στα 3 νησιά του Βορείου Αιγαίου, Λέσβος, Χίος και Σάμος, συνεχίζουν να είναι εγκατεστημένοι Τούρκοι αξιωματικοί της αστυνομίας. Δεν το έχω διασταυρώσει, αλλά έτσι μου είπαν. Σύνδεσμοι με τις ελληνικές αρχές για την επιστροφή αλλοδαπών, των οποίων οι αιτήσεις για χορήγηση ασύλου δεν εγκρίνονται. Αυτοί είναι στα νησιά με βάση την κοινή δήλωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Τουρκίας το 2016. Γιατί τότε η Τουρκία δώσε μας, λέει, τα δισεκατομμύρια και εγώ όσοι δεν δικαιούνται άσυλο θα τους παίρνω πίσω. Πήρε στην αρχή μερικές εκατοντάδες και τέλος δεν ξαναπήρε. Και τότε γιατί τους κρατάτε εδώ τους αστυνομικούς? Όταν έχετε να στείλετε, πείτε ότι ελάτε παιδιά εδώ, πάρτε τους, φύγετε. Γιατί μένουν στα νησιά? Άρα τι κάνουν αυτοί? Δεν είναι ζήτημα εθνικής ασφάλειας αυτό? Συμπέρασμα. Η Ελλάδα πρέπει να ελέγξει μία προς μία τις χορηγήσεις ασύλου που έχουν λάβει Τούρκοι υπήκοοι, είτε πρόκειται για γκουλενιστές, είτε πρόκειται για Κούρδους, και να εντοπίσει τα άτομα εκείνα που εξασφάλισαν άσυλο χωρίς να δικαιούνται. Γιατί αυτοί μπορεί κάποιοι να είναι απλοί πολίτες, κάποιοι όμως μπορεί να είναι εγκάθετοι του τουρκικού κράτους και με πολιτικό άσυλο στην Ελλάδα μπορούν να κάνουν τα πάντα. Τα πάντα. Το πώς εξασφάλισαν άσυλο είναι αλλού παπά Ευαγγέλιο. Εντάξει. Τι να πω τώρα. Το κέριο είναι να εντοπιστούν όλοι αυτοί και να γίνουν τα δέοντα. Τρόπος υπάρχει και μάλιστα είναι εύκολος. Και αν δεν ξέρουν, να μου φωνάξουν να τους τον πω. Πανεύκολος.
Αρκεί το κράτος και η κυβέρνηση να αντιληφθούν το μέγεθος της απειλής που συνιστά αυτή η κατάσταση για την εθνική ασφάλεια της χώρας. Η δολοφονία των 6 Κούρδων και η σύλληψη του πρώην στελέχου της ΣΜΙΤ είναι ένα ηχηρό καμπανάκι. Πάμε να ξεχωρίσουμε την ήρα από το στάρι. Πάμε, που είχε πει κάποτε και ο Γιώργος, τότε που είχε πει το λεφτά υπάρχουν. Λοιπόν, αυτά, άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Σήμερα είμαστε και λίγο ανανεωμένοι, μας ενοχλούσαν τα μαλλιά και δεν μπορούσαμε να κάνουμε και καλές εκπομπές. Λοιπόν, να είστε όλοι και όλοι καλά, καληνύχτα.